αρχίσαμε και βάλουμε και τα χριστουγεννιάτικα μας. Είναι μέσα του Νοέμβρη, να δώσουμε μια νέα νότα, ότι έρχονται Χριστούγεννα. Να το νιώσουμε, να μυρίσει. Σίγουρα είναι μέσα του. Θέλουμε τις αλλαγές. Βέβαια, αφού μας ταλαιπωρήσει ο κορονοϊός, κάτι πρέπει να κάνουμε για να νιώσουμε πιο ωραία. Και σήμερα, φίλες μου, θα φτιάξω, πρώτα να σας χαιρετήσω, βλέπω τον Μιχάλη, επειδή ενθουσιάστηκα για να σας δείξω τη μανιταρόσουπα. Όμως πρώτα θέλω να σας χαιρετήσω και εγώ και ο Μιχάλης και να σας ευχαριστήσω για τα τηλεφωνήματά σας από Αμερική, Αυστραλία, το λέω ειλικρινά και συγκινούμε, Αγγλία, που μας πιάνετε. Νότιο Αφρική και όχι μόνο, από Ελλάδα. Είναι συγκινητικό και ευχαριστούμε πάρα πολλά. Μου δίνετε εσείς χαρά, αλλά... Και δύναμη να συνεχίζουμε. Ακριβώς, αυτό. Τι θα φτιάξουμε σήμερα? Μανιταρόσουπα. Είναι εξαιρετικότατη, τώρα που μπαίνει και ο χειμώνας. Φτιάξτε την και εσείς, φίλες μου, και θα ξαναμιλήσουμε πάλι. Βέβαια. Τα υλικά μας είναι τα μανιτάρια. Πόσα μανιτάρια? Έχω 250 γραμμάρια μανιτάρια. Είναι ένα γκρεμμύδι μικρό. Είναι περίπου 80 γραμμάρια. Είναι ο μαϊτανός μας, ο ψιλοκομμένος. Είναι καμιά 40 γραμμάρια. Ναι. Και τούτος μπορεί να βάλετε και πιο λίγο και πιο πολύ. Να την κάνετε, φίλες μου, την πρώτη φορά και να δείτε, όπως λέω πάντα, θα την προσαρμόσετε στις δικές σας γεύσεις. Όπως κάνουμε και εμείς. Ακριβώς. Εδώ είναι το φιδές, είναι 50 γραμμάρια. Ένα πολλάκι μικρό. Μισό φλιτζάνι. Εδώ είναι η φρέσκα μου κρέμα, να χρησιμοποιήσω 30 ml, 3 κουταλιές. Αν θέλουμε βάζουμε, αν θα την κάνουμε νηστίσιμη, δεν θα βάλουμε φρέσκα κρέμα. Εμείς δεν θα την κάνουμε νηστίσιμη, θα την κάνουμε την κανονική. Διότι θα χρησιμοποιήσω και 3 κουταλιές βούτυρων ανάλατων, γάλακτος βούτυρο. Αν θα τον κάνετε νηστίσιμο, θα βάλετε μαργαρίνη, δεν θα βάλετε γάλακτος. Εδώ θα διερωτάστε τι είναι. Είναι 3 κουταλιές αλεύρης ζάχαροπλαστικής, 75 γραμμάρια οι 3 κουταλιές, τις έχω διαλύσει σε 200 ml νερό. Ένα νεροπότηρο. Αν δείτε και θέλει ακόμα λίγο νερό για να διαλυθεί, θα το προσθέσετε. Θα το περάσουμε από τη σίτα, θα δείτε τη διαδικασία και θα το κάνετε. Επίσης είναι το αλάτι μας, το πιπεράκι μας. Θα χρησιμοποιήσω 2 κύβους. Είναι 2 κύβοι ζωμού κότας. Ναι, ένα κουταλάκι κάρι, αν το θέλετε να γίνει πικάντικο. Και πάμε στις κατσαρόλες μας, Μιχάλη μου. Θα ζεστάνω 9 φλιτζάνια νερό, δηλαδή 2.250 ml νερό. Επίσης θα χρησιμοποιήσω και στην κατσαρόλα μου τούτη, να δείτε τη διαδικασία πώς θα το χρησιμοποιήσω, ακόμα ένα φλιτζάνι νερό. Ακόμα 250 ml νερό. Δηλαδή σύνολο μέχρι στιγμής εδώ έχουμε 2,5 λίτρα και άλλα 200 ml που χρησιμοποιήσαμε για να διαλύσουμε το αλεύρι. Μπράβο, αυτό. Και συνεχίζουμε. Τα μανιτάρια μας θα τα αγοράσουμε φρέσκα. Δεν τα πλένουμε προηγουμένως και θα τα βάλουμε στο ψυγείο γιατί χαλούν. Θα τα πάρουμε, θα τα πλύνουμε, θα τα στραγγίξουμε και θα τα χρησιμοποιήσουμε. Μάλιστα. Εμένα έτσι μου αρέσει να τα χρησιμοποιώ τα μανιτάρια. Άρα τα πλένουμε λίγο πριν τα χρησιμοποιήσουμε. Ναι. Τώρα θα τα τρίψεις. Ναι, όπως μπορούμε να τα κόψουμε και μικρά. Μάλιστα. Αν έχει κανένα μικρό κομματάκι μέσα, μια χαρά θα είναι. Ακριβώς. Διότι μας έχεις κάνει και με κομματάκια, μας έχεις κάνει και με κρυμμένα και είναι εξίσου ωραία. Μπορούμε να τα κόψουμε μικρά. Ναι. Αλλά με το τρίφτη γίνονται πιο γρήγορα. Και εγώ θέλω να τελειώνει γλύωρα η δουλειά μου. Να το, πάει. Μια χαρά. Έτσι, βλέπεις. Ωραία. Άρα έτσι τα τρίφουμε στην κατσαρόλα μας, να μην θέλουμε να λερώνουμε και άλλα σκεύη. Πάντως είναι εξαιρετική, είναι πολλά ωραία. Ναι. Εν τω μεταξύ έχω και τον τραχανά, η αυγολέμονη από την Ελίζα να το αναζητήσετε, η κολοκυθόσουπα από την Ελίζα, τα γιουβαρλάκια, εξαιρετικά. Τώρα το χειμώνα, Μιχάλη μου, ιδίως και τα βράδια, είναι ωραία μια σούπα. Βέβαια. Και τα μωρά. Και το πρωί. Και το πρωί, πρωίευμα. Παναγία μου, έτσι πραστούα το πρωί. Είναι εύκολη συνταγή. Δεν θα δυσκολευτείτε. Παρόλο που φαίνονται έτσι αρκετά υλικά. Είναι πολλά εύκολη. Πάντα οι συνταγές μου προσπαθώ να είναι εύκολες γιατί... Και να με λερώνεις πολλά σκεύη. Και τώρα, Μιχάλη μου, έχω τα τούτα
Γιατί πρέπει να τα δείξω. Ναι. Αν δεν τα έδειχνα. Αν δεν ήταν για να κάνουμε βίντεο, ήταν ακόμα πιο εύκολη η κατάσταση. Εσείς είναι ανάγκη να τα βάλετε έτσι. Ένα-δύο μπολάκια μπορείτε να κάνετε τη δουλειά σας. Διότι άμα γεμώσουμε τη λεκάνη με σκεύη, ποιος θα τα πλύνει μετά. Επειδή εργάζομαι και δεν μπορούσα να έχω πολύ χρόνο, τούτα ούλα πρόσεχα τα, Μιχάλη μου. Μην χρησιμοποιάτε πολλά σκεύη, σκεφτείτε, βάρτε πρώτα τα στερεά, να με λερώσετε ένα δοχείο αν μπορείτε στη συνταγή σας και μετά τα υγρά. Μια άλλη συμβουλή, τα υλικά σας όλα να είναι κοντά. Δεν γίνεται να αρχίζετε μια δουλειά και να χρειάζεστε το ένα πράγμα και να ανοίγετε τα αρμαράκια. Δεν έχω το αυτό που χρειάζομαι, αν δεν πειράζει να βάλω το άλλο. Όχι μόνο τούτο, αλλά με τα χέρια λερωμένα, να ανοίγουμε αρμαράκια, να ψάχνουμε. Μ' αρέσει και εμένα. Συμβουλές που μου τις έδιαν και εμένα η μάμα μου, η γιαγιά μου. Να αρχίσετε μια δουλειά, οργάνωση. Μα δεν μόνο για τη μαγειρική τούτο. Για κάθε κατασκευή έτσι πρέπει να δουλεύεις. Ή να πάω να ζητήσω από τη γειτόνισσα. Μέσα στα μανιταράκια μου θα βάλω. Προσθέτεις το τριμμένο κρεμμύδι. Το κομμένο, το ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Πάει και το κρεμμυδάκι. Θα ρίξω και το ένα φλιτζάνι νερό μέσα. Και το έβαλες και αυτό στη φωτιά. Ναι. Όταν βράσει θα το αφήσουμε 5 λεπτά. Δεν θέλει πολύ ώρα, 5-6 λεπτά. Άρχισε και βγάζει τον ατμό τούτο. Θα τα αφήσουμε 5 λεπτά. Από τώρα. Από τώρα. Η φωτιά είναι δυνατή. Στο δυνατόν εννοώ τώρα. Στο δυνατόν, ναι. Τώρα μπορεί να τους βάλω και λίγο αλάτι. Βοηθά στο να μαράνουσιν τα κρεμμύδια. Και να βάλουμε και μετά βέβαια. Βγάλουν και νερό τα μανιτάρια από ό,τι βλέπω. Ναι. Από εδώ κοχλάζει. Ναι, βράζει και εκείνο. Ναι. Εντάξει, επειδή είναι μεγαλύτερη ποσότητα, αρκεί εκείνο, είναι και μικρότερο το μάτι μποτσί. Μπορούμε να τα μεταφέρουμε ποδά για να μας κοχλάσει 2 ώρα. Μάλιστα. Να μην αργούμε. Να κοχλάσει να μπορέσω να βάλω μέσα τις μάντζι. Τελικά έχουν αποβάλει υγρά τα μανιτάρια και έτσι έχει αυξηθεί το νερό μέσα στην κατσαρόλα. Είναι έτοιμο. Περίμενα να σου πω, έχουν περάσει 3 λεπτά. Εντάξει, 3. Ναι, περιμένουμε ακόμα 2. Μυρίζει το μανιτάρι με το κρεμμύδι. Ναι. Τώρα μπορεί να μπει και το βούτυρο. Τούτη είναι η ξύλινη κουτάλα. Έχει το χρώμα της, διότι την χρησιμοποιώ στη μαγειρική. Έτσι θα την χρησιμοποιήσω στη ζαχαροπλαστική. Μάλιστα. Άρα άλλες ξύλινες κουτάλες για τη ζαχαροπλαστική. Πρόσθεσες το βούτυρο, τις 3 κουταλιές. Θα τον αφήσω μέχρι να λιώσει. Και θα το σβήσω. 60 γραμμάρια βούτυρο. 60 γραμμάρια μέχρι να λιώσει. Στα 5 λεπτά που έβραζαν τα μανιτάρια. Στα 5 λεπτά. Μόλις λιώσει ο βούτυρος, σβήνουμε το. Τέλος. Άρα σβήνεις τη φωτιά στα μανιτάρια. Στα μανιτάρια που έχουμε βάλει νερό, μανιτάρια, κρεμμύδι και αλάτι και βάλαμε και 3 κουταλιές βούτυρο. Αν θα το κάνουμε νηστίσιμο, θα το ξαναβώ, θα βάλουμε μαργαρίνη. Μάλιστα. Αντί βούτυρο γάλακτος, μαργαρίνη. Τώρα προσθέτεις στα 2 λίτρα 250 ml νερό, χογλαστό νερό, προσθέτεις τους 2 κύβους κότας. Πάλι ξανατονίζονται, αν θα είναι νηστίσιμοι, θα βάλουν λαχανικό. Θα βάλουν κύβους λαχανικό. Ναι. Άρα οι ανιστήσιμοι να αντικαθιστούν τον βούτυρο γάλακτος με βούτυρο φυτικό και τους κύβους κότας με κύβους λαχανικό. Ακριβώς. Και έχει ακόμα έναν που θα το βάλουν, να θα την κάνουν στήσιμο, τη φρέσκα κρέμα στο τέλος. Να μην βάλουν φρέσκα κρέμα. Καθόλου. Και είναι πολλά ωραία στις νηστείες, την κάνουν και έτσι. Αλλά τα αγόρια επειδή θέλαν κάτι πιο δυνατό, να τους πιάνει. Το νερό με τους κύβους έτσι κότας. Θα το ρίξω στην κατσαρόλα τούτη. Θα προσέχουμε να μην καούμε. Εντάξει, πάμε. Συνεχίζουμε. Και συνεχίζουμε τώρα με μία κατσαρόλα. Με μία κατσαρόλα. Συνεχίζουμε. Θα μπει το κάρι μας. Ένα κουταλάκι κάρι. Πιπέρι θα βάλουμε. Πιπέρι, αλάτι. Προσθέτεις και τώρα λίγο αλάτι ακόμα. Να τη δοκιμάσουμε, Μιχάλη μου, και να δούμε. Και όποιος θέλει βάζει στο πιάτο του. Πιπέρι. Τώρα τα κρύα πάει. Παρόλο που εμάς δεν έκαμε και κρύα ακόμα, αλλά... Ναι. Ουσιαστικά ούτε μας έβρεξε, ούτε κρύον έκαμε. Πάει και ο μαϊτανός, Μιχάλη μου. Ναι, προσθέτεις τον μαϊτανό τώρα, πρόσθεσες τον μαϊτανό. Ο φιδές. Τώρα να ρίξουμε και το φιδέ, το μισό φλιτζάνι, 50 γραμμάρια. Θέλουμε να κοκλάσει.
Δεν είναι πολλή διαδικασία. Αν τα έχεις μαζεμένα τα υλικά σου, μάλιστα. Δείχνουμε και το φιδέ μας. Και τον αφήνουμε να ψηθεί. Πρέπει να ψηθεί ο φιδές για να συνεχίσουμε. Μέχρι να πλύνω και εγώ τα σκεύη μου. Ωραία. Χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά. Αν μας κοκλάζει και συνεχίζουμε. Είναι εύκολη. Πολλά εύκολη. Μετά από 13-15 λεπτά, έναν τέταρτο, ψήθηκε ο φιδές μας εδώ, Μιχάλη μου, ψημένος. Οπότε, σβήνεις τη φωτιά. Ένα λεπτό να δεις, σβήνει τη φωτιά. Έλα, βοηθώ. Καλύτερα. Έλα. Και τώρα θα προσθέσεις το διαλυμένο αλεύρι, τις 3 κουταλιές, 75 γραμμάρια. Να μην αγκουμπάλα. Εντάξει. Με το ένα χέρι. Να κατέβω την και από κάτω, για να μην γίνει ζυμάρι, διότι είναι ζεστό. Άρα. Θέλεις. Εδώ χρειάζεται λίγη βοήθεια. Εντάξει, αν αρέσει βοήθεια είναι καλύτερα. Ακόμα λίγο νερό. Και. Έλα, να κατέβουμε. Θωρείς δεν έχεις βόλους, αλλά... Ναι, και το ελάχιστο. Ρωτούμε το έτσι λίγο μέσα. Μάλιστα. Έβαλες λίγο το σουρωτήρι μέσα στη ζεστή σούπα και έτσι μάζεψες όλο το αλεύρι. Τώρα τελειώσαμε ή να... Όχι, να μπει στη φωτιά, να ψηθεί. Ο χυλός που έβαλαμε. Ένα λεπτό, πάει πίσω στη φωτιά. Για λίγο. Έμεινε η φρέσκα κρέμα τώρα. Έμεινε η φρέσκα κρέμα. Ως να μην τελειώνουμε όσοι θέλουν να μην βάλουν φρέσκα κρέμα. Να την υψίσουν ακόμα λίγο. 5-6 λεπτά δηλαδή. Ναι. Να βράσει, να κοκλάσει. Διότι βοηθά την να χυλώσει ο χυλός που έβαλαμε. Μπράβο. Ήδη την νιώθω πιο βαρέτη. Παρόλο που είναι λίγο αλεύρι. Λίγο αλεύρι, αλλά πάλι χυλώνεται. Χυλώνεται. Κάπως, ναι. Ναι, αύριο είναι πιο πηχτή. Και αν την δουν και πηχτή, μπορεί να της ρίξουν σε λίγο νερό να την αραιώσουν. Οι αναλογίες μας είναι μετρημένες. Εξαιρετικότατη φίλοι και φίλες. Εξαιρετικότατη. Εμείς την απολαμβάνουμε και εμείς και τα παιδιά μας. Να προσέξουν, Μιχάλη, το χυλό να είναι διαλυμένος καλά. Που θα το βάλουν και που το ρίχνουν μέσα. Σιγά σιγά και να ανακατεύουν και μέσα στην κατσαρόλα. Ναι, διότι μπορεί να τους κάνει να γίνει όπως ζυμάρι. Τούτον είναι σημαντικό. Και να το ρίξουμε με το σουρωτήρι. Όχι να το γύρουν μέσα και να πήξει να γίνει... Λίγο σιγά σιγά όπως το δείξαμε. Ακριβώς. Σβήνουμε τώρα τη φλόγα μας. Στη φωτιά. Έτσι με σβηστή φωτιά θα βάλεις τη φρέσκα κρέμα. Αν θέλουμε να τη χυλώσουμε περισσότερο, βάλουμε πιο πολλές κουταλιές αλεύρι. Αν τη θέλουν πιο πηχτή. Αλλά που κρυανίσκει, ζητώ άλλο. Θα την κάνουμε πρώτα όπως τη δείχνουμε και μετά ο καθένας... Επαναλαμβάνουμε το συνέχεια του την κουβέντα. Ναι, αλλά αφού έτσι είναι. Έτσι είναι. Έτσι κάνουμε και εμείς, με όποια συνταγή μας πούν. Τώρα να βάλω 3 κουταλιές φρέσκα κρέμα, εγώ να βάλω με το μάτι. Μάλιστα. Εντάξει, και να κατεβωτεί. Αν σας βολιάσει με το να βάλετε την φρέσκα κρέμα που είναι κρύα, βοηθά στο να ανοίξει. Ξανά το καταλαβαίνω. Αν τους φύγει, Μιχάλη, και κάνει ζυμαράκι, με το να βάλεις τη φρέσκα την κρέμα, ανή, φεύγει. Βοηθά να διαλυθεί το ζυμαράκι. Ναι, βοηθά. Τώρα που έβαλες τη φρέσκα κρέμα, έχει πάρει το χρώμα της σούπας. Βέβαια, έτσι. Χωρίς τη φρέσκα κρέμα είναι... βέβαια, τούτη είναι. Άρα... Χρειάζεται η φρέσκα κρέμα. Εντάξει, χρειάζεται. Η σούπα αυτή την χρειάζεται. Εντάξει, άμα είναι στήσιμη, εντάξει, όποιος θέλει, να προσθέσει ακόμα λίγη. Εντάξει, όσοι θέλουμε βάλουμε. Όχι όσοι θέλουμε, και θα τη δοκιμάσει ο Μιχαλάκης μου να μου πει αν χρειάζεται αλάτι, πιπέρι. Είναι τα ωραία. Ναι, κάτι να φύγεις να κρυώσει λίγο, έτσι. Ναι. Τι μπορεί να κάνεις. Να βάλω λίγο να δοκιμάσω να δω αν θέλει τίποτε. Δοκίμασε εσύ λίγο αλάτι, ναι. Λίγο αλατάκι. Προσθέτουμε λοιπόν λίγο αλατάκι. Και είμαστε μια χαρά. Και πιπέρι ακόμα βάλεις. Βάλεις και λίγο πιπεράκι. Να βάλεις ο καθένας μέσα στο πιάτο μου, Μιχάλη μου. Ναι, αλλά εντάξει. Επειδή είναι να φάνε και τα μωρά. Να μην το κάνουμε. Παρόλο που οι εγγονές τους αρέσουν τα μπαχαρικά, ιδίως η Λίζα, Παναγία μου. Η μικρή Λίζα. Η μικρή Λίζα, η Junior Λίζα. Και η μεγάλη Λίζα. Μεγάλη Λίζα και η Junior. Δεν είναι τα ωραία που γίνει, Μιχάλη μου. Ναι.
Άστε να κρυώσει λίγο, διότι τώρα πολύ δύσκολο να την απολαύσουμε. Έτσι να πάρει και τα αρώματα της. Έτοιμη μανιταρόσουπα. Την ανοίξουμε. Νάτι. Ωχ, μου σκομυρίζει. Κάτσουμε μαρεούλ να φάμε. Με το κρασάκι μας είναι ό,τι πρέπει. Κάντε τη φίλες μου, απολαύστε τη με την οικογένειά σας, με τους φίλους σας. Περιμένω σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας όπως λέει και ο Μιχάλης. Ευχαριστούμε τους φίλους και φίλες που παρακολουθήσαν. Ευχαριστούμε όσους έχουν εγγραφεί στο κανάλι μας και όσους προωθούν τα βίντεο μας. Να είστε όλοι καλά. Φίλοι και φίλες, ώρα να απολαύσουμε την μανιταρόσουπα. Στην υγεία σας. Στην υγεία σου. Εξαιρετικότατη φίλοι και φίλες. Εξαιρετικότατη. Το πιπέρι της, το αλάτι της, εντάξει, μια χαρά. Ωραία. Με το αλατάκι που βάλες στο τέλος, μια χαρά. Δεν πρέπει να θέλει τίποτα άλλο. Τίποτα. Ωραία. Όποιος θέλει μπορεί να προσθέσει λίγο πιπεράκι, να θέλει. Σιγά. Τώρα τις κρύες νύχτες του χειμώνα. Δοκιμάστε την και θα τα ξαναπούμε. Εν τω μεταξύ είναι ωραία και σαν πρόγευμα. Είναι υπέροχη. Υπέροχη. Και σαν πρόγευμα. Πάει κάθε ώρα. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Ειδικά το πρωί, να ξυπνήσεις έτσι με μια ζεστή, έτσι ωραία μανιταρόσουπα τέτοια και το βραδάκι σου που θέλεις ελαφριά, ένα πιάτο μανιταρόσουπα ό,τι πρέπει. Σίγια σας. Και να κάνεις έναν τραπέζι, Μιχάλη μου, και να έχεις έτοιμη και μια μανιταρόσουπα εκτός πρώτων, τελευταίων, όπως το προτιμά ο καθένας, είναι εξαιρετική και είναι ωραία ιδέα. Εγώ αρέσκει μου, άμα έχω τραπέζι, να έχω και μια σούπα. Είναι ωραίο συμπλήρωμα στο τραπέζι και διά μια άλλη αίσθηση. Άντε Μιχάλη, έρχομαι κι εγώ. Μιχάλης άδειασε το πιάτο. Ακόμη ένα πιάτο θα ακολουθήσει. Να ακολουθήσει.